σημαντικό το γεγονός ότι εισέρχεται σε μια τέτοια συζήτηση ένας ιστορικός τοπικός σταθμός. Και είναι σημαντικό διότι στην Κύπρο ακόμα δεν αρχίσει η συζήτηση γύρω από τις προκλήσεις που έχουν να αντιμετωπίσουν τα τοπικά μέσα μέσω τεχνολογικών εξελίξεων. Προκλήσεις που έχουν να κάνουν με την ελευθερία της έκφρασης, με τον πλουραλισμό της τοπικότητας, τόσο σε επίπεδο τοπικών ειδήσεων, όσο και σε πολιτισμικό επίπεδο. Το ράδιο Πάφος, ο επαρχιακός ραδιοφωνικός σταθμός της επαρχίας, θεωρείται από τους παφίτες το εκφραστικό τους όργανο, η φωνή τους, που ακούγεται δυνατά και γίνεται σεβαστή. Το 1963, ο Νίκος Νικολαίδης, που θεωρείται ο πατέρας της ελεύθερης ραδιοφωνίας στην Κύπρο, δημιουργεί μετά το ξέσπασμα της τουρκικής ανταξίας το πρώτο στην Κύπρο αγωνιστικό ραδιοφωνικό σταθμό. Το 1990, ο Νίκος Νικολαίδης εργοδοτεί στην επαρχία του Ράδιο Πάφος, ιδρύοντας τον πρώτον ιδιωτικό επαγγελματικό ραδιοφωνικό σταθμό. Επόμενος ομιλητής, ο κ. Φώτης Νικολαίδης, διευθυντής του Ράδιο Πάφος, ο οποίος θα αναπτύξει το θέμα το παρόν και το μέλλον των τοπικών ΜΜΕ. Κύριε Πρίτανη, φίλοι συγκροτανατές, κυρίες και κύριοι. Θα ήθελα καταρχήν και εγώ προσωπικά να ευχαριστήσω τόσο το Πανεπιστήμιο Νεάπολης, όσο και την αρχή της ραδιοτηλεόρασης Κύπρου, το ΚΙΠΕ και το ΡΙΚ, για την συνεργασία που είχαμε με σκοπό την συνδιοργάνωση της σημερινής ημερίδας με το πολύ επίκαιρο θέμα τα μέσα μαζικής επικοινωνίας μπροστά στην πρόκληση της νέας τεχνολογίας. Ως εκ τούτου, είναι με ιδιαίτερη χαρά που αποδέχτηκα ως εκπρόσωπος του Ράδιο Πάφος την πρόσκληση να παρευρεθώ και να παρουσιάσω την εισήγησή μου με θέμα το παρόν και το μέλλον των τοπικών μέσων μέσα από το φάσμα της τεχνολογίας. Ευελπιστώ ότι η σημερινή συνάντηση θα είναι η απαρχή για την διεύρυνση του κύκλου της συνεργασίας μας σχετικά και με άλλα εξειδικευμένα θέματα που αφορούν τα μέσα. Ζούμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, σε μια εποχή όπου τα επιτεύγματα της νέας τεχνολογίας συνέβαλαν ουσιαστικά στον κατακαιρματισμό της δύναμης των μέσων, παρέχοντας παράλληλα στον καταναλωτή τη δύναμη να είναι ενεργός δέκτης και να ελέγχει την αξιοπιστία των μέσων. Ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, η ευρεία χρήση του διαδικτύου, των έξυπνων μικρών κινητών συσκευών πολλαπλών χρήσεων, που είναι γνωστά ως smartphones και tablets, και της έξυπνης τηλεόρασης, είχαν ως φυσιολογική συνέπεια να ταρακουνήσουν το οικοδόμημα των παραδοσιακών μέσων. Τεχνολογία, επιχειρηματικότητα και μέσα. Η τεχνολογία και το διαδίκτυο αυξάνουν την παραγωγικότητα και δημιουργούν επιχειρηματικές ευκαιρίες για νέους επιστήμονες. Η πιο σημαντική όμως πρόκληση που δημιουργεί η τεχνολογία σε σχέση με την επιχειρηματικότητα και που αφορά πρωτίστως τα μέσα επικοινωνίας είναι το γεγονός ότι το διαδίκτυο δίνει τεράστια εμβέλεια σε μια μικρή επιχείρηση. Η εμβέλεια αυτή, όσο μεγαλύτερη είναι, τόσες περισσότερες πιθανότητες παρέχει στο μέσο να ικανοποιήσει την πελατεία του, καταναλωτές και διαφημιζόμενους. Ο εμπορικός πελάτης, για να επενδύσει τα χρήματά του στην διαφήμιση, προσδοκεί σε ωφέλη από τη σχέση value for money. Παγκοσμιοποίηση. Τα μέσα βιώνουν σήμερα τις συνέπειες της παγκοσμιοποίησης και της οικονομικής κρίσης. Τα πιο αδύνατα μέσα οδηγούνται στη συγχώνευση. Τα νέα μεγάλα συγκροτήματα με την οριζόντια ανάπτυξη και την απορρίθμιση εμπορευματοποιούν την αποστολή των μέσων στον βωμό του κέρδους. Τεχνολογία και δημοσιογραφία. Μέσα από το ίντερνετ αναδεικνύεται η δικτυωμένη δημοσιογραφία, η οποία λόγω της διαδραστικότητάς της διαφοροποιείται από το παραδοσιακό πρότυπο του επαγγελματία δημοσιογράφου. Αυτή η νέα μορφή δημιουργεί ανταγωνισμό μεταξύ του πολίτη και του δημοσιογράφου, που υποχρεώνει συνήθως τη δημοσιογραφία να μοιράζεται την εξουσία της με το κοινό. Έτσι παρατηρούμε πως η νέα τεχνολογία έχει επιδράσει πάνω στη δημοσιογραφία, μετατρέποντας τον πολίτη από παθητικό δέκτη σε συνεργάτη στην διαδικασία παραγωγής ειδήσεων. Στην Κύπρο σήμερα. Στην Κύπρο σήμερα, το ραδιοτηλεοπτικό πεδίο αριθμεί 22 τηλεοπτικούς οργανισμούς και εκπομπές τους, 4 κανάλια μέσω της πλατφόρμας του ΡΙΚ, 10 ιδιωτικούς και 4
δημόσιους παγκύπριους ραδιοσταθμούς, 36 ραδιοσταθμούς τοπικής εμβέλειας και 7 μικρής τοπικής εμβέλειας. Τον Ιούλιο του 2011, η Κύπρος κατάφερε να πετύχει τη μετάβασή της από το αναλογικό στο ψηφιακό τηλεοπτικό περιβάλλον. Με βάση την τροποποίηση της νομοθεσίας που ρυθμίζει τη νέα ψηφιακή εποχή, καταργήθηκε η έννοια της τοπικότητας. Για το θέμα αυτό θα επανέλθω σε λίγο. Σήμερα, τα μέσα της Κύπρου αντιμετωπίζουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Το πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, δημιουργήθηκε από την αναντιστοιχία μεταξύ της ποσότητας των μέσων και του μεγέθους της αγοράς της Κύπρου. Η πολιτική που εφαρμόστηκε από τη δεκαετία του 90 για αδειοδότηση όλων των αιτήσεων μέχρι εξαντλήσεως των διαθέσιμων συχνοτήτων στο αναλογικό ραδιοτηλεοπτικό πεδίο επέδρασε αρνητικά στην ανάπτυξη των μέσων, κυρίως των τοπικών. Η οικονομική κρίση που αντιμετωπίζουν τα τελευταία χρόνια όλοι οι κλάδοι της οικονομίας μας ουσιαστικά επιδίνωσε ακόμη περισσότερο την προοπτική επιβίωση των μέσων, γεγονός που το οδήγησε σε συρρήκνωση. Κάποια μέσα, τα πιο αδύνατα, έχασαν ήδη την ανεξαρτησία τους και λειτουργούν ως δορυφόροι. Και εδώ τίθεται και το ζήτημα της ελευθερίας του λόγου, της ανεξαρτησίας και της πολυφωνίας. Ψηφιακή τηλεόραση. Σήμερα, βέβαια, με την ψηφιακή τηλεόραση, οι διαθέσιμες συχνότητες έχουν πολλαπλασιαστεί για τους ενδιαφερόμενους, όμως, όπως έχω προαναφέρει, ο πολλαπλασιασμός αυτός των μέσων σε μια μικρή αγορά δεν συνταυτίζεται ούτε με την βιωσιμότητα, ούτε με την πολυφωνία, αφού στο τέλος και πάλι οι ισχυροί θα απορροφήσουν τους αδύνατους. Ας δούμε τώρα γιατί κάποιοι τοπικοί δεν μετατράπηκαν σε παγκύπριους ψηφιακούς σταθμούς. Συνεπία λοιπόν της τροποποίησης της νομοθεσίας που ρυθμίζει τη νέα ψηφιακή εποχή και τα 3 τοπικά τηλεοπτικά κανάλια της Πάφου, ένα της Λεμεσού και ένα της Λευκωσίας, δεν μπόρεσαν να ανταποκριθούν και υποχρεώθηκαν από τον Ιούλιο του περασμένου χρόνου σε αναστολή της λειτουργίας τους. Το ετήσιο κόστος συμμετοχής ενός σταθμού στη ψηφιακή πλατφόρμα, μαζί με το τέλος άλλης λειτουργίας και καταβολής δικαιωμάτων στο ρυθμιστή τηλεπικοινωνιών, ανέρχεται σε 180.000 ευρώ. Το ποσό αυτό, σε συνδυασμό με το αυξημένο λειτουργικό κόστος που απαιτείται για να δημιουργήσει ένα ανταγωνιστικό στην παγκύπρια αγορά τηλεοπτικό προϊόν και για να έχει έσοδα ώστε να κινείται τουλάχιστον στο μικρό του σημείο, κρίθηκε ως υψηλού κινδύνου επένδυση. Όλα αυτά δεδομένης της οικονομικής κρίσης, του επιπλέον κόστους που χρειαζόταν για την σταδιακή επένδυση στη νέα ψηφιακή τεχνολογία, των μη ικανοποιητικών οικονομικών αποτελεσμάτων των προηγούμενων χρόνων, καθώς και της έλλειψης ρευστότητας που οδήγησαν τα τοπικά κανάλια στην αδυναμία μετάβασής τους στο νέο ψηφιακό περιβάλλον. Πλανάται όμως και η απορία των παπίων, γιατί δεν παρέμειναν τοπικά τα κανάλια. Από τεχνικής άποψης, πάντως, δεν υπήρχε πρόβλημα. Είναι εδώ ο φίλος μου ο Μαγιώτης και αν όντως υπάρχει, αν υπήρχε τεχνικό πρόβλημα, μπορεί να μας το επιβεβαιώσει μετά. Μήπως ήταν θέμα όμως πολιτικής απόφασης? Στην συζήτηση που θα ακολουθήσει, εύχομαι να απαντηθεί το ερώτημα. Τοπικά μέσα της Πάφου, του χθες και του σήμερα. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να ταξιδέψουμε μαζί για λίγο πίσω στον χρόνο, να δούμε πώς εξελίχθηκαν τα τοπικά μέσα της Πάφου. Στην Πάφο των δεκαετιών του 30 και του 40, δύο αντίπαλοι πολιτευτές και λόγοι έκαναν σημαντική την παρουσία τους στον εκδοτικό τομέα στην προσπάθειά τους να αξιοποιήσουν τον τύπο προκειμένου να προβάλλουν και να προωθούν τις απόψεις τους. Στη συνέχεια, στην Πάφο των διακοινωτικών ταραχών του 1963 έκανε την εμφάνισή του ο πρώτος ερασιτεχνικός αυτοσχέδιος ραδιοσταθμός και το 1974 ο ελεύθερος ραδιοσταθμός της Κύπρου. Στην Πάφο του 1990, υπό συνθήκες νομιμότητας, πρωτοεμφανίστηκαν οι πρώτοι ιδιωτικοί τοπικοί ραδιοφωνικοί σταθμοί. 3 χρόνια αργότερα ο τοπικός έντυπος τύπος και το 1996 η πρώτη τοπική τηλεόραση. Έτσι, φτάνουμε μέχρι τον Ιούνιο του 2011 να έχουμε στην Πάφο της οικονομικής ύφεσης 3 ζημιογόνα τοπικά τηλεοπτικά κανάλια, 6 τοπικούς ραδιοσταθμούς,
ένα μικρής τοπικής κάλυψης ραδιοσταθμό, 3 τοπικές εβδομαδιαίες εφημερίδες, μία μηνιαία και μία διμηνιαία αθλητική εφημερίδα, ένα μηνιαίο, ένα τριμηνιαίο περιοδικό και ορισμένα άλλα ξενόγλωσσα έντυπα. Σήμερα δεν υπάρχουν τα τοπικά τηλεοπτικά της Πάτου, ενώ ένας ραδιοσταθμός δεν μεταδίδει πρόγραμμα.